Καλημέρα Γιώργο, καλημέρα Ευαγγελία. Ουφ, έχει πάρα πολύ ζέστη σήμερα. Εγώ λέω να ξυπνήσουμε το μωρό, να φάμε πρωινό στον κήπο και μετά να πάμε να κάνουμε μπάνιο στην πισίνα. Συμφωνώ και εγώ με την ιδέα σου. Εσύ ξύπνησε το μωρό και εσύ τηγάνισε 3 αυγά σερβιρέτα στον κήπο για να φάμε. Έλα να σε αλλάξω για να πας να φας πρωινό. Πρέπει να κάνω γρήγορα το πρωινό για τους βασιλείς, αλλιώς θα με διώξουν. Πρέπει να κάνω γρήγορα γιατί πεινάω πολύ. Το λιγουρεύομαι, είναι τόσο τέλειο. Πώς σου φάνηκε η ταινία που είδαμε χθες? Ήταν μια χαρά, μου άρεσε εκείνη τη στιγμή που ο άντρας φίλησε τη γυναίκα του. Τι λέω? Ουφ, τώρα που φάγαμε, ας πάμε για μπάνιο στην πισίνα. Αλλά έχω μια ιδέα. Πριν πάμε για μπάνιο, ας τσιμπήσουμε και ένα παγωτάκι. Πυρέτριο! Φέρε μας ένα παγωτό να φάμε. Ευαγγελία, ωραίο ήταν και το παγωτάκι. Πάμε τώρα για μπάνιο. Ναι. Ευαγγελία, ήταν πάρα πολύ ωραίο το μπάνιο. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Τι περιμένετε, γεια σας!